Και σήμερα είμαστε στο Sky Wars. Με τον ξάδερφό μου τον Σταύρο, κάπου. Για να δεν σε βλέπω. Είμαι σε άλλο νησί αυτή τη στιγμή. Λογικό είναι. Α, καλά. Ο συνάνθρωπος μου είναι τρελός. Αφήσε ένα Stone Sword. Εγώ έχω 2 Stone Sword και 40 blocks, 2 πρωτενάτες γενικά. Μου δίνει invisibility potions ο άλλος, είναι... Όχι, είναι swiftness. Δεν το αφήνω, φοβάμαι. Στο δρόμο. Άκω. Πάλι 10, 7. Μας πήραν το νησί. Άμα μπορεί να με πεις... Κολλάει. Να βρήκες. Σε βρήκα. Είμαι μπροστά σου αυτή τη στιγμή, αλλά δεν μπορείς να με δεις. Έχω invisibility. Όχι! Πάμε play again. Κάτσε να σε δω σπεκτη. Oh, you died. Δεν μπορείς. Άρα... Να με δεις. Ωραία παιδιά, συνεχίζουμε. Ω Θεέ μου, αυτά είναι δυνατά slime blocks. Όλοι είναι dirt για κάποιο λόγο, έχουν dirt, stone και wood skin για να κρύβονται. Double future. Αυτή η μουσική μου είναι λίγο περίεργα, δεν είναι άμμο. Δεν μπορώ να πάω στο λόμπι. Μπαίνω στο λόμπι. Teams! 1, 2, 3. Teams! Πατάω! Παίρνω λίγο. Έρχομαι να σε βρω. Το πατάω σε 3, 2, 1. Το πάτησα. Insane mode. Όχι, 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 όχι. Μπες στο insane mode, μπήκα. Το πουτάω κι εγώ. Με κενό χέρι. 4. Μπήκε. Ωραία παιδιά, για να δούμε μόνο, να δούμε. Hunter! Δεν σε βλέπω. Εγώ δεν... Μπήκα σε άλλο σερβερ. Ω, είναι τόσο κολόφαρος. Με πήρα Diamond Sword και Diamond Pickaxe. Απλά 4 και Diamond Boots. Πήρα και τόσο με πάρα 2. Πήρε νομίζω leather armor αυτός. Πόσο τρελός είναι αυτός, άφησε Diamond Sword μέσα στο κουτί. Πήρε όμως όλο το armor. Άλλο λεπτό. Τι να μου κάνεις, Παιδιά, δεν είμαι καλός σε αυτό. Κι εγώ. Αυτό έκανες. Κεφάλι του πόλης. Είναι χάλασε. Random map. Πού είναι? Είναι το πυροτέχνημα. Ναι, θα σε βρω. Σε βλέπω.
δεν σε είδα. Ας είμαστε μαζί, ας είμαστε μαζί. Αλλά είμαστε στο ίδιο σερβερ. Θα πάω χι... Να πατήσω tab. Σε βλέπω, Herobrine SM. Παιδιά, είναι αυτός ο επότης με τη χρυσή μάσκα. Σταυροφόρος, whatever. Αυτός είναι τρελός, δηλαδή όλοι μου δίπλα είναι τρελοί. Αλλά πάντα μπαίνω Hunter. Ωραία, δικολοκρατία μου. Πήρα κάτι για να δεν υπάρχει. Slash, poison, generation, και άλλο 32 enchantments. Έλα, σκότωσε τον. Αχ, παιδιά. Δεν πηγαίνει καλά ο γύρος. Άμα σε βρω δεν θα με σκοτώσεις, γιατί lag, γιατί lag. Για να ψάξουμε να τον βρούμε. Έχεις πεθάνει. Όχι, δεν έχω πεθάνει. Ένας έχει στον σύντομα στην πλούσα του. Πέθανε. Play again. Ναι. Για να πετύσω τώρα το tab. Δεν είμαστε. Δεν είμαστε. Δεν είμαστε στο cinema. Παιδιά, να αναρωτιέστε, το texture pack που έχω είναι PVZ2. Diamond chestplate. Τι είναι? Πώς γίνεται αυτό? Εγώ. 1, 2, 3. Παιδιά, να μπούμε σε άλλο σερβερ, Σταύρο. Για 2 λεπτά. Περίμενε να πατήσω tab, μην πας πουθενά. Ούτε εγώ. Σίδα! Όχι, φυσικά είναι εμένα. Όχι, ήθελα να δω τα μαγνητάκια. Oh, they're so cute. Να πατήσουμε solo. Solo normal mode. Το πάτησα. Ανακοινώθηκε. Ωραία, το βίντεο θα διαρκέσει άλλα 2 παιδιά. Τι λέω, ωραία, άλλα 2 παιδιά. Tab. Αν το μπήκα να έχει μια άτομο τώρα. Έχω το όμορφο. Όχι, όχι, όχι. Εγώ έχω το όμορφο που κάνω. Ωραία παιδιά, αυτό θα ήταν το βίντεο για σήμερα. 10 λεπτά αντέχει μόνο το recorder μου. Θα τα πούμε την άλλη φορά. Κάντε ένα like και ένα subscribe. Και πιθανόν την επόμενη φορά θα μπορέσουμε να είμαστε στο ίδιο server με το Σταύρο. Bye.